Μου κάνει επίσης εντύπωση, δηλαδή που δείχνει ότι πραγματικά ήσουν τυχερός, ναι. Ότι σε εμπιστεύτηκαν άνθρωποι από διαφορετικούς χώρους. Δηλαδή, η Παπαρίζου τραγούδισε τραγούδι σου, η εταιρεία σου είπε βγάλε δίσκο. Ο Νταλάρας. Να, εκεί, ναι. Ο Νταλάρας είναι ένας άνθρωπος ο οποίος φυσιολογικά είσαστε δύο κόσμοι αντίθετοι από πολλές απόψεις. Αλλά σε έχει αγκαλιάσει, σε εκτιμάει. Κάντε μαζί διακοπές από ό,τι μου προκύπτει. Θέλω το γνώμη του θέμα. Αυτό δεν μπρέξαμε τώρα. Τα πράγματα είναι αλλιώς με τον Νταλάρα. Πώς εσύ, πού βρέθηκες? Εγώ έκανα πριν από καιρό. Hold, εκεί, freeze. Μην κουνάς την καρέκλα. Συνέχισε. Εδώ και πολύ καιρό πριν γούσταρα πάρα πολύ να του στείλω τραγούδια μου να ακούσει. Έστειλα ένα τραγούδι με στους στίχους του Νίκου του Μωραήτη και το κακό ή το καλό έγινε, ας πούμε. Και κατάφερα να βάλω ένα τραγούδι σε ένα δίσκο, έτσι και τον γνώρισα κιόλας. Έχει τραγουδήσει τραγούδι σου Νταλάρας? Ναι, στον οποίο έχω τεράστια αδυναμία, Ποιο παιδιά. τραγούδι, δεν το ήξερα, συγγνώμη. Βρέχει λέγεται το τραγούδι, είναι ωραίο τραγούδι. Είμαι περήφανος για αυτό το τραγούδι. Αλλά του είχε αδυναμία, δηλαδή εγώ έχω δει με μεγάλη... Και είναι, θέλω να πω κάτι αυτό που λέγαμε πριν, το δηλώνω εγώ λοιπόν, ότι ο Γιώργος δεν έχει καμία σχέση αυτό το δημόσιο προφίλ που έχει, ας πούμε, που έχει ή φίλους ή εχθρούς, ας πούμε. Βασικά έχει εχθρούς ή εχθρούς. Με το πραγματικό προφίλ του και πώς είναι σαν άνθρωπος, δηλαδή είναι απίστευτος. Εσύ το ξέρεις αυτό. Τι συμβουλή σου έχει δώσει? Τι σου έχει πει? Μία μόνο. Ποια είναι η πιο βασική που κατάσχεσαι? Το πιο σημαντικό πράγμα που μπορεί να σου πει ένας τραγουδιστής που τραγουδάει τόσα χρόνια στον χώρο και κάνει τις επιτυχίες είναι ότι να πιστεύεις στον εαυτό σου και τον εαυτό σου. Άμαθα μουσική, ξέρεις, η μουσική με βοήθησε πάρα πολύ στη ζωή μου. Και θεωρώ ότι ο Νταλάρας έχει εκπροσωπήσει την καλή ελληνική μουσική. Είτε σε κάποιους αρέσει, το έχει και πολύ ωραία τραγούδια και έχει βοηθήσει πάρα πολύ στον ελληνικό πολιτισμό. Μου πρόσφερε μερικά πράγματα εμένα. Με έμαθε να ακούω καλή μουσική, καλά τραγούδια. Αυτό νομίζω είναι το σημαντικότερο κριτήριο για κάποιον που είναι μουσικός ή κάνει μουσική. Εμένα με βοήθησε πάρα πολύ. Και ύστερα ήρθε ο Γεωργάκης. Να πούμε όμως αυτό που λέει, που έχει πολύ πλάκα. Ο Νταλάρας, για την ευκαιρία, είναι τελείως διαφορετικός από αυτό το οποίο φαντάζεται ο καθένας και κυρίως αυτό το οποίο έχουμε δει. Είναι ένας άνθρωπος που δεν ξέρω τι φαντάζεται ο καθένας. Εμένα είναι ένας από τους λίγους ανθρώπους που τον γνώρισαν να είναι στον χώρο και δεν τον απομυθοποίησαν. Σε αντίθεση, δηλαδή, όταν γνωρίζει έναν άνθρωπο, συνήθως λες εντάξει, αυτό είναι. Ναι. Εκεί ήταν το αντίθετο. Περίμενα ότι θα είναι ένας πολύ σοβαρός και μετρημένος τύπος που δεν θα. Ξέρεις, θα είναι πολύ αυστηρός, ας πούμε. Ο Νταλάρας, παιδί μου, 40 χρόνια, ξέρω, στον χώρο. Όχι. Καταρχήν έχει πάρα πολύ χιούμορ.